Μπρο παιδιά, τώρα θα πάω Εύβοια. Είμαι ήδη στο καράβι, κοιτάξτε τι λέω. Πάμε. Βγαίνουμε ωραία. Να δούμε από την άλλη μεριά. Πάμε από την άλλη μεριά, ελάτε. Πάμε. Κοιτάξτε. Το διπλανό καράβι. Τα βουνά. Ωραία, subscribe και like και πατήστε κουδουνάκι. Bye. Γεια σας παιδιά. Ακούστε, είμαι τώρα στη φύση και ακούτε τι ωραίος ήχος που ακούω τους ήχους των πουλιών. Και πιο ωραίος ήχος που ακούω είναι... Γεια σας παιδιά. Ακούστε, είμαι τώρα στη φύση και ακούτε τι ωραίος ήχος που ακούω τους ήχους των πουλιών. Και πιο ωραίος ήχος που ακούω είναι... Γεια σας παιδιά. Ακούστε, είμαι τώρα στη φύση και ακούτε τι ωραίος ήχος που ακούω τους ήχους των πουλιών. Και πιο ωραίος ήχος που ακούω είναι... Γεια σας παιδιά. Ακούστε, είμαι τώρα στη φύση και ακούστε τι ωραίος ήχος που ακούω τους ήχους των πουλιών. Και ο πιο ωραίος ήχος που ακούω είναι... Παιδιά, φτάσαμε στην Εύβοια. Κοιτάξτε η θάλασσα. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Φτάσαμε στην Εύβοια στα Στήρα. Στα Στήρα. Ναι. Όπως λέει ο μπαμπάς μου, φτάσαμε στα Στήρα, φράτες και κύριοι. Εντάξει. Είμαστε στην Εύβοια στα Στήρα. Όπως είπε ο μπαμπάς μου, σωστά. Ωραία, bye, subscribe και like και πατήστε κουδουνάκι. Παιδιά, φτάσαμε στην Εύβοια. Κοιτάξτε η θάλασσα. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Φτάσαμε στην Εύβοια στα Στήρα. Στα Στήρα. Ναι. Όπως λέει ο μπαμπάς μου, φτάσαμε στα Στήρα, φράτες και κύριοι. Εντάξει. Είμαστε στην Εύβοια στα Στήρα. Όπως είπε ο μπαμπάς μου, σωστά. Ωραία, bye, subscribe και like και πατήστε κουδουνάκι. Παιδιά, φτάσαμε στην Εύβοια. Κοιτάξτε η θάλασσα. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Φτάσαμε στην Εύβοια στα Στήρα. Στα Στήρα. Ναι. Όπως λέει ο μπαμπάς μου, φτάσαμε στα Στήρα, φράτες και κύριοι. Εντάξει. Είμαστε στην Εύβοια στα Στήρα. Όπως είπε ο μπαμπάς μου, σωστά. Ωραία, bye, subscribe και like και πατήστε κουδουνάκι.